Georg Trakl. Χειμωνιάτικη νύχτα. Χιόνισε. Μετά τα μεσάνυχτα, μεθυσμένος με πορφυρό κρασί, εγκαταλείπει στον ανθρώπων τη σκοτεινή περιοχή, την κόκκινη φλόγα του τσακιού τους. Ω, η σκοτεινιά, μαύρη παγωνιά, η γη είναι σκληρή, ο αέρας έχει μια γεύση πικρή, άσχημα σημάδια προμηνύουν τα αστέρια σου. Με πετρωμένα βήματα περπατάς βαριά στο ανάχωμα της σιδηροτροχιάς, με στρογγυλά μάτια, σαν ένα στρατιώτης που κάνει έφοδο σε μαύρο όχυρο. Αβάντι, χιόνι πικρό και φεγγάρι, ένας άγγελος στραγγαλίζει έναν κόκκινο λύκο. Τα πόδια σου καθώς προχωράς βροντούν σαν γαλάζιος πάγος, και ένα χαμόγελο όλο θλίψη και περηφάνεια πέτρωσε την όψη σου και το μέτωπό σου χλωμιάζει απ' του πάγου τη λαγνία. Η γέρνη σιωπώντας πάνω από τον ύπνο του φύλακα που βούλιαξε μέσα στην ξύλινη καλύβα. Καπνός και παγωνιά, ένα άσπρο αστέρινο πουκάμισο και οι τους ώμους που αντέχουν πολλά και γυπαϊτοί του Θεού σπαράζουν τη μετάλλινη καρδιά σου. Ω, πέτρινος λόφος, λιώνει η γαλήνη και ξεχασμένο είναι το κρύο κορμί στο ασημένιο χιόνι. Ο ύπνος είναι μαύρος, το αυτί ακολουθεί για ώρα πολύ τα μονοπάτια των αστεριών στον πάγο. Ξυπνώντας, ακούς να χτυπούν οι καμπάνες στο χωριό. Από την ανατολική πύλη ασημένια πρόβαλε η τριανταφυλλένια μέρα. Ανίφ. Ανάμνηση. Γλάρι γλιστρώντας στο σκοτεινό ουρανό ανδρικής μελαγχολίας. Ήσυχα κατοικεί στον ίσκιο της φθινοπορεινής μελιάς, βυθισμένος του λόφου το δίκαιο μέτρο. Όλο ένα κατεβαίνει στο πράσινο ποτάμι όταν πέφτει το βράδυ, έρωτας ηχηρός. Ένας ροδαλός άνθρωπος συναντά ειρηνικά το σκοτεινό αγρίμι. Μεθυσμένος από τον γαλαζοπό καιρό, το μέτωπο αγγίζει τα φυλώματα που πεθαίνουν και συλλογίζεται τη σοβαρή όψη της μητέρας. Ω, πως βουλιάζουν όλα στο σκοτάδι, τα αποκαμωμένα δωμάτια και τα παλιά σύναργα των πατέρων. Ετούτο ταράζει το στήθος του ξένου. Ω, εσύ σημάδια κι άστρα, μεγάλη είναι η ενοχή του γεννημένου. Αλίμονο, εσείς του θανάτου ρίγη χρυσά, όταν η ψυχή ονειρεύεται δροσερότερα λουλούδια. Όλο ένα κρόζει στα γυμνά κλαδιά το νυχτερινό πουλί. Ένας άνεμος παγωμένος ακούγεται στα τείχη του χωριού, πάνω από τα βήματα του φεγγαρίσιου. Αφανισμός. Πάνω από την άσπρη λιμνούλα έφυγαν τα γριοπούλια. Ένας παγωμένος άνεμος από τα αστέρια μας φυσά το βράδυ. Το σπασμένο μέτωπο της νύχτας σκύβει πάνω από τα μνήματά μας. Σα σημαίνια βάρκα αιωρούμαστε κάτω από βαλανιδιές. Όλο ένα ντυχούν οι άσπροι τείχοι της πόλης. Κάτω από τόξα αγκαθιών σκαρφαλώνουμε, ο αδελφέ, τυφλοί οροδείκτες προς τα μεσάνυχτα. Ώρα της θλίψης. Μαύρο, μέσα στο φθινοπορεινό κήπο το βήμα, ακολουθεί το στραφτερό φεγγάρι. Η κρατεή νύχτα βουλιάζει στον παγωμένο τοίχο. Ω, η εγκαθωτή ώρα της θλίψης. Στο δωμάτιο που σκοτεινιάζει, τρέμει ασημένιο το κυροπήγιο του μοναχικού, πεθαίνοντας όσο συλλογιέται ένα κάτι σκοτεινό, και γέρνει την πέτρινη κεφαλή του πάνω από το εφήμερο. Μεθυσμένος από κρασί και αρμονία νυχτερινή, όλο ένα το αυτί ακολουθεί τον απαλό θρήνο του κότσιφα μέσα στα θάμνα της φουντουκιάς.
σκοτεινή ώρα με το κομποσκίνι. Ποιος είσαι, φλάουτο μοναχικό εσύ, μέτωπο, κρυώνοντας, γερμένο πάνω από καιρούς σκοτεινούς. Νυχτερινός θρήνος. Ανέτειλε η νύχτα πάνω από το καταβασανισμένο μέτωπο, μάστρα ωραία στο λόφο, καθώς έστεκες πετρωμένος από τον πόνο, και ένα γρίμι σπάραζε στον κήπο την καρδιά σου. Ένας πυρωμένος άγγελος κοίτασε με σπασμένο στήθος σε πέτρινο χωράφι, ή ένα πουλί της νύχτας στο δάσος δίχως τέλος θρηνεί, όλο ένα πάλι και πάλι μες στα καθωτά κλαδιά της νύχτας. Απόσπασμα από την Αποκάλυψη και Αφανισμός. Ω θάνατο πικρέ, και μια σκοτεινή φωνή μίλησε μέσα μου. Του μαύρου αλόγου μου έσπασα το λαιμό στο νυχτωμένο δάσος, γιατί από τα πορφυρά μάτια του σάλευε η τρέλα. Οι ίσκοι της φτελιάς έπεσαν πάνω μου, το γαλάζιο γέλιο της πηγής και η μαύρη ψύχρα της νύχτας, καθώς εγώ, ένας άγριος κυνηγός, κυνηγούσα ένα χιονάτο αγρίμιο. Σε πέτρινη κόλαση πέθανε η όψη μου. Μία σταγόνα αίμα έπεσε λάμποντα στο κρασί του μοναχικού. Όταν νύπια, ήταν πιο πικρό και από το όπιο ακόμα. Ένα μαυρισμένο σύννεφο σκέπασε το κεφάλι μου, τα κρυστάλλινα δάκρυα καταραμένων αγγέλων. Σιγανά κυλούσε το αίμα από την ασημένια πληγή της αδελφής και έπεσε πάνω μου μια φλεγωμένη βροχή. Στην άκρη του δάσους θέλω να βαδίζω, σαν κάτι που σωπαίνει, σαν κάτι που από τα άφωνα χέρια του έσβησε ο τρίχινος ήλιος. Σαν ξένο στο λόφο το βράδυ, που κλαίγοντας σηκώνει τα βλέφαρα πάνω από την πέτρινη πόλη. Σαν ένα γρίμι που ήσυχο στέκει στην ειρήνη της γέρικης κουφοξυλιάς. Ω ανησύχαστη, αφού γκράζεται η κεφαλή που σκοτεινιάζει ή διαβαίνουν τα διστακτικά βήματα του γαλάζιου σύννεφου στο λόφο η σοβαρή αστερισμού. Η πράσινη σπορά στο πλάι του τον οδηγεί σιγανά, στα χορταριασμένα μονοπάτια του δάσους τον συνοδεύει το ελάφι δειλά. Έκλεισαν βουβά οι καλύβες των χωρικών και μέσα στη μαύρη νηνεμία σε γεμίζει αγωνία ο γαλάζιος θρήνος του άγριου ριακιού. Καθώς κατέβαινα το μονοπάτι μέσα από τα βράχια, με κυρίεψη τρέλα και ούρλιαξα δυνατά μέσα στη νύχτα. Καθώς έγερνα με ασημένια δάχτυλα πάνω από τα σιωπηλά νερά, είδα πως μ' είχε εγκαταλείψει η όψη μου. Και η λευκή φωνή μίλησε μέσα μου και μου είπε «αυτοκτόνησε». Αναστενάζοντας, υψώθηκε μέσα μου ο ίσκιος ενός έφηβου αγοριού και με κοίταζε αυστραφτερός μέσα από κρυστάλλινα μάτια, ώστε κλαίγοντας βούλιαξα κάτω από τα δέντρα τον κρατεό θόλο των αστεριών. Ανήσυχη περιπλάνηση μέσα στις άγριες πέτρες, μακριά από τα χωριά την ώρα που βραδιάζει, τα κοπάδια που επιστρέφουν. Πέρα μακριά βοσκά ο ήλιος που γέρνει πάνω σε κρυστάλλινο λιβάδι και το άγριο τραγούδι του συγκλονίζει, η μοναχική κροξιά του πουλιού πεθαίνοντας σε γαλάζια ησυχία. Ήσυχα έρχεσαι εσύ μέσα στη νύχτα, καθώς βρισκόμουν στο λόφο, αγρυπνώντας ή μανιάζοντας στην ανοιξιάτικη θύλα. Πιο μαύρη πάντα η μελαγχολία συνεφιάζει τη μοναχική κεφαλή, φρικιαστικές αστραπές τρομάζουν τη νυχτωμένη ψυχή, τα χέρια σου ξεσκίζουν το ξέπνο στήθος μου. Καθώς βάδιζα στον κήπο που σκοτίνιαζε και είχε φύγει μακριά μου η μαύρη μορφή του κακού, με τύλιξε η γιακίνθινη γαλήνη της νύχτας και γλίστρισα πάνω σε βάρκα κερτή στη λιμνούλα που ησύχαζε και η ειρήνη γλυκιά άγγιζε το πετρωμένο μου μέτωπο. Άφωνος έστεκα κάτω από τις γέρικες ιτιές
και πάνω ψηλά ήταν ο γαλάζιος ουρανός όλο αστέρια. Και καθώς πέθανα κοιτάζοντας, πέθαναν μέσα μου η αγωνία και ο πιο βαθύς από τους πόνους μου. Ο γαλάζιος ίσκιος του έφηβου αγοριού υψώθηκε αστράφτοντας μέσα στο σκοτάδι ένα γαλήνιο τραγούδι. Η λευκή όψη της αδελφής υψώθηκε με φεγγαρίσια φτερά πάνω από τις κορφές των δέντρων που πρασίνιζαν κρυστάλλινους σκόπελους. Με ασημένια πέλματα κατέβηκα τα εγκαθωτά σκαλοπάτια και μπήκα μέσα στο ασβεστωμένο δώμα. Ήσυχα φώτιζε ένα κυροπήγιο και έκρυψα σιωπώντας το κεφάλι σε πορφυρά λινά. Η γη έσπρωξε έξω το πτώμα ενός παιδιού, ένα φεγγαρίσιο πλάσμα που ξέκοψε σιγανά από τον ίσκιο μου, βούλιαξε με σπασμένα χέρια, με πέτερνες πτώσεις, χιόνι πυκνό. Τραγούδι της Εσπέρας. Ό,τις ψυχής το νυχτερινό φτερούγισμα, κάποτε πήγαμε βοσκή στα δάση που σκοτίνιαζαν και μας ακολούθησαν το κόκκινο αγρίμι, το πράσινο λουλούδι και η λαλαίουσα πηγή ταπεινά. Ο πανάρχιος ήχος του τριζωνιού, το αίμα ανθίζοντας το θυσιαστήριο και η κροξιά του μοναχικού πουλιού πάνω από την πράσινη σιγαλιά της λίμνης. Σταυροφορίες εσείς και τη σάρκα στα πεπειρωμένα μαρτύρια, οι πορφυροί καρποί που πέφτουν στον κήπο του βραδιού, όπου βάδιζαν σε μακρινούς καιρούς οι ευλαβικοί μαθητές, τώρα πολεμιστές, ξυπνώντας από τις πληγές και τα αστερωμένα όνειρα. Το απαλό δεμάτι των κιανανθών της νύχτας. Κερί εσείς της γαλήνης και των χρυσών φθινοπόρων, όταν ειρηνικοί μοναχοί εμείς πατούσαμε τα πορφύρα στα φύλλα και ένα γύρο ελαμπανιλόφι και τα δάση. Εσείς κυνήγια και παλάτια, ησυχία του βραδιού, όταν στο δώμα του άνθρωπος συλλογιζόταν τη δικαιοσύνη και σε βουβή προσευχή πάλευε γύρω από του Θεού τη ζωντανή κεφαλή. Η πίκρη ώρα του αφανισμού, καθώς κοιτούσαμε μια πετρωμένη όψη στα μαύρα νερά, όμως αστραφτερά ανοίγουν οι ερωτευμένοι τα σημαίνια βλέφαρα. Ένα γένος λιβάνι ξεχύνεται από ρόδινα προσκέφαλα και το γλυκό τραγούδι των αναστημένων.
Thank you.